Καλημέρα. Έχουμε στα χέρια μας την ευκαιρία μετά από λίγη αναμονή να ρίξουμε τελικά το Archon Type B, το νέο πιστόλι το οποίο έχουμε εισάγει. 4,35 μήκος κάνης, το οποίο φοράει την αγωνιστική σκανδάλη. Πάμε να δούμε τη συμπεριφορά του. Γενικά για ένα πιστόλι το οποίο είναι πολυμερικό, έχει εξαιρετική συμπεριφορά. Εξαιρετική. Η ανάκριση του είναι πάρα πολύ χαμηλή και χάρη στη σκανδάλη, η οποία έχει διαφορετικό trigger bar και διαφορετικό sear. Έχει ένα πολύ μικρό κενό. Γενικά είναι ένα όπλο το οποίο είναι ευχάριστο. Δουλεύει όντως smooth και η ανάκριση του είναι μηδενική. Σύντομα σε σκοπευτήρια για να το δοκιμάσετε κι εσείς. Έχουμε μαζί μας σήμερα και τον Γιώργο Πετρουλίδη, εκπαιδευτής της αστυνομίας και της Frontex στα όπλα. Θέλουμε να μας πει την εμπειρία του λοιπόν, είτε θετική είτε αρνητική, οτιδήποτε θέλουμε να μας τα πείτε όλα, κύριε Πετρουλίδη, εννοείται, αφού ρίξουμε το Archon. Λοιπόν, για πείτε μας τα γρήγορα. Θετικά και αρνητικά. Έχει καλύτερη σκανδάλη από το δικό μου το ΣΕΖΕ. Ναι. Έχει μικρή ανάκρουση. Για πολυμερικό πιστόλι, πώς σας φαίνεται? Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Τι δεν σας άρεσε? Υπάρχει κάτι? Όχι, δεν υπάρχει κάτι που δεν μου άρεσε. Τέλεια. Είναι πολύ ωραίο. Αντικειμενικά θέλουμε, δεν θέλουμε. Θα το πρότεινα σε κάθε Έλληνα αστυνομικό να το πάρει. Οκ, και σκοπευτεί? Και σκοπευτεί, βέβαια. Και σκοπευτεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε, παιδιά. Buenos días. Buenos días. Come. Una de las mejores pistolas sintéticas que he probado hasta el momento. Bueno, Oscarino. Probablemente de los mejores gatillos que he probado hasta ahora en una pistola de producción. Bueno, muchas gracias. De nada. Ακόμη ένας φίλος μας. Archon. Για πάμε. Έκπληξη. Για πείτε μας, πώς σας φάνηκε το Archon? Με εκπλήσει εκ των προτέρων. Πολύ καλό κράτημα. Πάρα πολύ καλή ανάκουση. Ζυγισμένο όπλο. Λειτουργεί άψογα. Η σκανδάλη του είναι πάρα πολύ μικρή απόκριση και μικρό κενό. Το reset του είναι πολύ μικρό. Τρομερή αίσθηση στη βολή. Κάτι που δεν σας άρεσε? Υπάρχει? Όχι, δεν έχω κανένα αρνητικό. Ως πολυμερικό όπλο. Είναι αρκετά βαρύ για πολυμερικό και αυτό του δίνει ευθυμβολία από ό,τι κατάλαβα. Γιατί η ανάκρουση δεν με επηρεάσει καθόλου. Έχει το σύστημα το A-Speed Lock, το οποίο έχει χαμηλό, Το καταλαβαίνεις κέντρο βάρους. Το καταλαβαίνεις. Κάτι κατάλαβα, δεν ξέρω τι κατάλαβα. Okay. Κατάλαβα ότι έχει ευθυμβολία και για πολυμερικό όπλο είναι αρκετά ευθύβολο και τα κιλά του. Γιατί πόσα γραμμάρια είναι? 740. Άρα έχει μεγάλο πλεονέκτημα έναντι όλων των πολυμερικών και μπορεί να παίξει μαζί με τα μεγάλα ονόματα. Συγχαρητήρια.